Αυτά τα μάτια αντικρίσαμε όταν πρωτοσυναντήσαμε τη Λάρα. Ένα καθαρό αιμοβίσλα, εγκαταλελειμμένο και φανερά υποσιτισμένο. Αμέσως μεταφέρθηκε στον κτηνίατρο, ο οποίος μας ενημέρωσε για κάτι που δεν μας έκανε εντύπωση, ότι δηλαδή ζύγισε κάτι περισσότερο από 9 κιλά. Η μάχη για να την κρατήσουμε στη ζωή είχε ήδη ξεκινήσει με τις πιο δυσίωνες προβλέψεις, μιας και οι πρώτες εξετάσεις έδειξαν ανεμία σε προχωρημένο στάδιο. Την ίδια στιγμή, μια δεύτερη ομάδα θελοντών βρισκόταν στο Περιστέρι για ένα θηλυκό κουταβάκι που υπέφερε από ψώρα. Το κακόμοιρο δεν μπορούσε να κάτσει ούτε λεπτό χωρίς να ξυστεί. Έτσι λοιπόν, το βάλαμε στο αυτοκίνητο για να το μεταφέρουμε στον κτηνίατρο και αυτό απλά κούρνιασε και μας εμπιστεύτηκε χωρίς δισταγμό. Εύλογη ήταν και η απορία του γιατρού. Μα πού τα βρίσκεται όλα αυτά? Δυστυχώς παντού. Πάρθηκαν δείγματα για να δούμε ποιο είδος ψώρας ήταν αυτό που ταλαιπωρούσε τη μικρή Άβρα, μιας κι έτσι την ονομάσαμε, και μέσα σε λίγα λεπτά η γιατρός μας έδειξε ποια ήταν η αιτία πίσω από την κατάστασή της. Βρέθηκε σαρκοκοπτική ψώρα. Κάτι που είχαμε ξανασυναντήσει πριν από μερικούς μήνες, και αυτό μας καθησύχασε γιατί η θεραπεία θα είναι σύντομη και το μικρό μας κουταβάκι, η μικρή Άβρα, θα είναι μια κούκλα και έτοιμη για υιοθεσία. Όμως τα κακά νέα πήραν πίσω γρήγορα τη σύντομη χαρά μας. Η Λάρα βρέθηκε θετική στο Καλαζάρ με τίτλο 1/800, γεγονός που σε συνδυασμό με την ανεμία θα αποτελέσει πρόβλημα στη θεραπεία της. Για άλλη μια φορά ζητάμε τη βοήθειά σας για τη Λάρα και τη μικρή Άβρα. Χρειαζόμαστε την οικονομική σας στήριξη για να καλυφθούν τα έξοδα των εξετάσεων και της νοσηλείας τους, καθώς και τη συνεχής κοινοποίησή σας ώστε να βρεθεί φιλοξενία ή ακόμα καλύτερα ένα μόνιμο σπίτι για τις μικρές μας.